Η σχολική αυλή. Ένας χώρος γεμάτος ενέργεια, φωνές, παιχνίδι, αλλά, ξέρετε, και μερικές φορές μικροδιαφωνίες. Τι γίνεται όμως όταν αυτές οι διαφωνίες γίνονται πια καθημερινό πρόβλημα? Ας δούμε λοιπόν πώς μια ομάδα μαθητών το αντιμετώπισε αυτό με μια λύση τόσο απλή όσο και έξυπνη. Αυτή εδώ η φράση είναι η καρδιά όλης της ιστορίας. Προέρχεται κατευθείαν από την ανακοίνωση του Μαθητικού Συμβουλίου του Πρώτου Δημοτικού Σχολείου Βροντάδου. Και βασικά περιγράφει ένα πρόβλημα που είναι πολύ γνώριμο: οι συνεχείς καυγάδες την ώρα του διαλύματος. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κεφάλαιο της ιστορίας μας. Βρισκόμαστε σε μια σχολική αυλή όπου ένα πολύ συνηθισμένο πρόβλημα είχε αρχίσει να χαλάει όλη τη διασκέδαση. Λοιπόν, στο πρώτο δημοτικό σχολείο του Βροντάδου, οι μαθητές από τις δύο μεγαλύτερες τάξεις, την 5η και την 6η, μάλλονον συνέχεια. Και το βασικό ζήτημα ποιο ήταν? Ποδόσφαιρο ή μπάσκετ? Μιλάμε για την κλασική, την αιώνια διαμάχη που στο τέλος απλά τους έτρωγε πολύτιμο χρόνο από το παιχνίδι και φυσικά έφερνε μόνο νεύρα. Αλλά αντί να αφήσουν την κατάσταση ως είχε, κάποιοι αποφάσισαν να κάνουν κάτι. Και εδώ είναι που η ιστορία αποκτά πραγματικό ενδιαφέρον, γιατί αυτοί που ανέλαβαν δράση ήταν οι ίδιοι οι μαθητές. Η διαδικασία που ακολούθησαν ήταν πολύ μεθοδική. Στις 25 Νοεμβρίου, το Μαθητικό Συμβούλιο, που μόλις είχε φτιαχτεί, έκανε την πρώτη του συνεδρίαση. Παρατήρησαν λοιπόν αυτό το πρόβλημα στην αυλή και αντί να το προσπεράσουν, το έβαλαν στην κορυφή της λίστας τους. Η απόφαση ήταν ξεκάθαρη. Έπρεπε να βρεθεί ένας τρόπος ώστε το παιχνίδι να είναι δίκαιο, αλλά και διασκεδαστικό για όλους. Και αυτό ακριβώς εννοούμε όταν μιλάμε για μαθητική πρωτοβουλία. Δεν ήταν δηλαδή μια λύση που ήρθε από τους δασκάλους από πάνω. Ήταν τα ίδια τα παιδιά που είδαν ένα πρόβλημα στον δικό τους κόσμο και πήραν την κατάσταση στα χέρια τους για να το λύσουν. Και ποια ήταν τελικά αυτή η λύση που σκαρφίστηκαν? Κάτι πολύ απλό, πολύ κομψό και όπως αποδείχθηκε απίστευτα αποτελεσματικό. Η διαφορά είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Από τη μία έχουμε το πριν. Ένα χάος, διαφωνίες και μια αίσθηση ότι κάποιοι αδικούνται. Και από την άλλη, το μετά. Η υπόσχεση δηλαδή για μια αυλή με τάξη, όπου όλοι ξέρουν τι ισχύει και το παιχνίδι είναι δίκαιο. Η λύση τους ήταν απλά ένα πρόγραμμα. Ας ρίξουμε λοιπόν μια πιο κοντινή ματιά σε αυτό το πρόγραμμα, το έγγραφο που έβαλε ένα τέλος σε όλες τις διαμάχες. Το πρώτο παιχνίδι, και συνήθως η βασική αιτία των τσακωμών, ήταν τι άλλο? Το ποδόσφαιρο. Και από την άλλη πλευρά ο αντίπαλος, το δεύτερο πιο δημοφιλές παιχνίδι, το μπάσκετ. Η πραγματική πρόκληση λοιπόν ήταν πώς θα μπορούσαν και τα δύο να συνυπάρξουν αρμονικά. Και εδώ βλέπουμε τη λύση του σε όλο της το μεγαλείο. Κοιτάξτε πόσο απλό και ταυτόχρονα πόσο έξυπνο. Έφτιαξαν έναν εβδομαδιαίο πίνακα. Κάθε μέρα απλώς εναλλάσσεται το παιχνίδι. Τη Δευτέρα, για παράδειγμα, στο πρώτο διάλειμμα θα παίζουν μπάσκετ και στα επόμενα δύο ποδόσφαιρο. Την Τρίτη, το ανάποδο. Με αυτήν την απλούστατη αναλλαγή όλοι παίζουν. Και οι μεν και οι δε έχουν τον χρόνο τους και το κυριότερο, τέρμα οι καθημερινές διαπραγματεύσεις και οι φασαρίες. Αυτή η μικρή καθημερινή ιστορία από μια σχολική αυλή κρύβει μέσα της ένα πολύ μεγαλύτερο μήνυμα. Το μήνυμα για τη δύναμη που μπορεί να έχει μια καλή ιδέα. Και αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό. Χρειάστηκε μόνο ένα μαθητικό συμβούλιο και μια απλή και καλά οργανωμένη ιδέα για να αλλάξει προς το καλύτερο η καθημερινότητα ολόκληρης της μαθητικής κοινότητας. Οπότε, τι κρατάμε από όλο αυτό? Είδαμε μια πρωτοβουλία που γεννήθηκε από τα ίδια τα παιδιά, μια λύση που ήταν απίθευτα απλή και ξεκάθαρη και ένα αποτέλεσμα που αντί για σύγκρουση φέρνει συνεργασία. Και βέβαια υπάρχει και η ελπίδα των ίδιων των μαθητών, όπως γράφουν στην ανακοίνωσή τους, ότι το πρόγραμμα αυτό θα τηρηθεί και έτσι όλοι θα το απολαμβάνουν. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Η ιστορία από το πρώτο δημοτικό σχολείο του Βροντάδου μας δείχνει ότι μερικές φορές για να κάνουμε τη διαφορά δεν χρειάζονται περίπλοκα σχέδια. Ποιες άλλες τέτοιες μικρές, έξυπνες λύσεις θα μπορούσαν να εφαρμοστούν για να κάνουν τη δική μας καθημερινότητα λίγο καλύτερη?